Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα Retro X Friends. Ξεκινάμε για ένα καλοκαιρινό review. Όχι ότι χαθήκαμε, αλλά επιστρέφουμε με ένα δυνατό παιχνίδι, το οποίο μπορώ να πω μας έχει φέρει και μας φέρνει την έκπληξη του καλοκαιριού, πέρα ουσιαστικά από το Baldur's Gate που είδαμε τις αρχές του μήνα για PC και περιμένουμε για κονσόλες, και του Diablo. Σήμερα παιδιά θα ασχοληθούμε με το Atlas Fallen. Πάμε λίγο να μιλήσουμε γι' αυτό. Παιδιά, το Atlas Fallen είναι από τον Γερμανό προγραμματιστή Deck 13, όπου το 2014, όποιοι θυμόμαστε, μας έφερε το Souls-like Lord of the Fallen, το παλιό, ασχέτως αν βγαίνει φέτος καινούριο, και τους φυσικά πνευματικούς διόχους του συγκεκριμένου παιχνιδιού που ήταν το The Surge και το The Surge 2. Ειδικά για το νούμερο 2 δεν συζητώ παιδιά, είχα τρελαθεί υπερβολικά και είδα την εξέλιξη. Τα παιχνίδια παιδιά του προγραμματιστή την τελευταία δεκαετία βελτιώθηκαν σταθερά και έβαλαν φυσικά τη δική τους πινελιά στο είδος των Dark Souls, αλλά και για πολλά παιχνίδια τα οποία απολαμβάνουμε μέχρι και σήμερα. Είναι εκπληκτικό λοιπόν ότι το γεγονός ότι η τελευταία προσπάθεια που κάνει, και αυτό μιλάμε για το Atlas Fallen, είναι ότι κατεργεί το συνδετικό κρίκο με αυτό που είχαμε συνηθίσει με τα Souls-like παιχνίδια, για να δημιουργήσει μια τυπική, μια γεμάτη με άμμο εμπειρία δράσης. Ομολογουμένως μπορώ να πω παιδιά ότι ξόδεψα πάρα πολλές ώρες απολαμβάνοντας το τοπίο, και ήταν όχι μόνο τεράστιο αλλά και ομαλό. Αυτός ο απρόσκοπος, ο ανοιχτός κόσμος θέλει οπωσδήποτε να τον να τον εξερευνήσετε, ο οποίος είναι φορτωμένος με αποστολές. Έχει πάρα πολλά NPC ώστε να μπορέσετε να μιλήσετε, να σας πει τη δικιά του ιστορία, και φυσικά έχει το καθένα και δικός τους διαλόγους. Παράλληλα σας δίνει και κάποιες αποστολές. Πάμε λίγο εντάχει να πούμε λίγο για το story. Το Atlas Fallen επικεντρώνεται γύρω από το δικό σας χαρακτήρα, unnamed ουσιαστικά, ο οποίος τον προσαρμόζεται όταν ξεκινάτε ακριβώς όπως εσείς θέλετε, και έχει αποκτήσει ένα γάντι μαγικό, κάθετος μυθικό θα έλεγα, Gauntlet το κλασικό, που είναι το κυριότερο κομμάτι στο βασικό εξοπλισμό σας, και φυσικά είναι το κύριο και κεντρικό θέμα στην μεταποκαλυπτική ιστορία που μας προσφέρει το παιχνίδι. Γενικά έχουμε ένα πάρα πολύ γρήγορο σκηνικό, όπου εξηγεί γιατί ο κόσμος έχει φτάσει σε όλη την κατάσταση που βρίσκεται αυτή τη στιγμή, και μας εισάγει σε κάθε σημαντικό σημείο του παιχνιδιού για να έρθει και να ακολουθήσει η δράση που είναι ο τίτλος. Το Atlas Fallen εξηγεί επιδέξια, μπορώ να το πω, ότι όλα όσο και ό,τι χρειαζόμουν να ξέρω κατά τη διάρκεια των πρώτων λεπτών του παιχνιδιού, μέσω των πρώτων tutorials, τα οποία εξυπηρέτησαν απόλυτα το σκοπό να δεθώ με τον Νίαλ, ο οποίος παιδιά είναι η μυστηριώδη οντότητα που μένει, ζει και ζει μέσα σε αυτό το θρελικό γάντι. Και σταδιακά παιδιά θα μιλάτε με τον ίδιο, θα σας λέει και θα σας βάζει τις ιστορίες. Περαιτέρω δεν σας λέω, γιατί θεωρώ ότι θα είναι πλεονασμός και σας χαλάσω όλο αυτό το υπέροχο γεγονός. Όμως παιδιά, το Atlas Fallen αγκαλιάζει αυτό το σκηνικό με πάρα πολύ ωραίο στυλ. Φέρνει νέες ιδέες στο τραπέζι, συμπεριλαμβάνοντας μια κίνηση που γλιστράμε ουσιαστικά, σαν να κάνουμε κάτι σαν snowboard να το πω, πάνω στην άμμο, και το οποίο αντικαθιστά το παραδοσιακό sprint. Όχι ότι δεν υπάρχει, στις περιοχές οι οποίες δεν υπάρχει άμμος, υπάρχει το παραδοσιακό sprint, το τρεξιματάκι, και γρήγορα με έκανε να νιώθω ότι επέστρεψα παίζοντας ένα γρήγορο παιχνίδι, και ουσιαστικά σαν να μου άνοιγε το δρόμο μέσα σε μια χρυσή οάση. Το λέω χρυσή οάση τονίζοντας χρυσή λόγω της ερήμου πάνω απ' όλα, που υπάρχει στον πλανήτη, που έχει καταστραφεί ο πλανήτης.
Η κίνηση γενικώς στο movement είναι από τα καλύτερα μέρη του παιχνιδιού και υπάρχουν πολύ διαφορετικοί τρόποι και τρόποι να μετακινηθούμε. Η δυνατότητα Rise π.χ. σας επιτρέπει να σηκώνουμε πλατφόρμες, θαμμένα στοιχεία που υπάρχουν έξω από την άμμο, υπάρχουν παιδιά treasure chest, τα οποία πάλι κάνετε Rise και ουσιαστικά το γάντι σας σας βοηθάει να τα βρείτε, να τα σηκώσετε, να τα βγάλετε από την άμμο ουσιαστικά. Μετά έχουμε τη δυνατότητα Air Dash, η οποία σταδιακά μεγαλώνει, κάνετε upgrade και δίνουμε στον εαυτό μας μία επιπλέον όθηση, διπλή ή τριπλή στην πορεία, αλλά φυσικά από την αρχή δίδεται και το double jump πολλές φορές σωτήριο. Όλα αυτά, παιδιά, δεν λένε όμως κάτι, γιατί το σύστημα μάχης που μου έκανε να τρέχω στον αέρα ανάμεσα σε κάποιες εκρηκτικές επιθέσεις οι οποίες έκανα και μου άφηναν τους εχθρούς μου παγωμένους και μετά μου τους στριμάτιζε σε 1000 κομμάτια άμμου και κρυστάλλων, μου έδωσε ένα υπέροχο δέος. Γενικά, να ξέρετε, να σκεφτείτε στο μυαλό σας, όπως και εγώ προσωπικά, μάζεψα τα νομίσματα τα οποία βρίσκεται μετά από τους εχθρούς και όλα, και να αγοράσετε, μπορείτε να αγοράσετε set πανοπλίας, να το κάνετε upgrade της πανοπλίας από εμπόρους που υπάρχουν κλασικά στην πόλη, αλλά φυσικά και αυτό σας δίνει και ένα κίνημα να κάνετε και side quest, ώστε να πάρετε παραπάνω χρήματα για τις αναβαθμίσεις που χρειάζονται. Θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Για την ακρίβεια, εγώ είμαι στο level 7. Κάθε πανοπλία έχει maximum level, το βάζετε, δημιουργείτε και φτιάχνετε. Γενικά, ο open world χαρακτήρας του είναι επίσης γεμάτος πράγματα που θα βρείτε. Το κορυφαίο, παιδιά, ήταν ότι κάποια στιγμή, όπως παρατηρούσα ένα ζώο, κάτι σαν, να το πω, τάρανδος, προχωρούσε και άκουγα σαν να αφήνει πίσω του, έβλεπα μάλλον την ακρίβεια, και ψιλοάκουγα κάτι σαν να αφήνει χρυσόσκονη, και όσο το παρακολουθούσα από απόσταση χωρίς να φοβηθεί, με πήγαινε σε ένα κατάλληλο σημείο, το οποίο έκανα τη μέθοδο Rise που λέγαμε, και έβρισκα θησαυρούς. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, μπορώ να πω. Παιδιά, στο κομμάτι πάντως γενικώς του εμπόρου, να το πω, των trades, υπάρχει πάντα ένας φιλικός που λέμε ταξιδιώτης, εντάξει, αν το δείτε, φοράει και ένα σαρίκι ουσιαστικά στο κεφάλι και περιπλανιέται στην έρημο, αλλά μπορείς να το γνωρίσεις από απόσταση, γιατί το όλος περίεργο έχει από πάνω έναν περίεργο, μπορώ να το πω, χαρταετό, σαν ένα τεράστιο, εντάξει, σε σχήμα πουλιού, αν θυμάμαι, το οποίο καταλαβαίνεις τη θέση του. Φυσικά και αυτόν, για να μπορέσεις να το ξεκλειδώσεις εισαγωγικά, πάντα κάνεις ένα θέλημα. Αγοράζεις εκεί μέσα υλικά, upgrade, μέχρι και χάρτες για hidden treasures. Υπάρχουν αποστολές που σας δίνουν μισούς χάρτες, υπάρχουν και αποστολές οι οποίες σας δίνουν και ολόκληρους. Εδώ έρχεται ο έμπορος και βάζει τα υπόλοιπα. Γενικά, η μάχη που διαθέτει το παιχνίδι είναι αρκετά διασκεδαστική και προκλητική, και και μπορείτε να σκεφτείτε να το παίξετε με κάποια τακτική για να αντιμετωπίσετε τους αντιπάλους σας, για το λόγο ότι κάποιοι από αυτούς έχουν πιο δυνατά σημεία, πιο κέραια, μπορείτε να κάνετε ουσιαστικά αυτόματα, να σας βλέπει να διαλέγετε αυτόματα το στόχο, και από εκεί και πέρα να κάνετε τα κόλπα, τα ταχυδακτηλουργικά, και με τις ικανότητες σας, ωραία, να ξεκινήσετε η Essence, ουσιαστικά με τις Essence Stones και την Momentum Bar, ουσιαστικά να κάνετε τις κινήσεις σας. Οι μπάρες που προανέφερα είναι πάρα πολύ απλές. Χτυπάς τις βασικές επιθέσεις, να το πω, το οποίο το κλασικό δεν είναι μπουνιά, ουσιαστικά όπως πας είναι ένα, σαν να το πω, αόρατο τσεκούρι που δημιουργείται, αλλά έχεις και δευτερεύον όπλα. Είχα ένα δευτερεύον μαστίγιο, τώρα π.χ. παιδιά έχω ένα δευτερεύον σπαθάκι. Εν τω μεταξύ ξεκινάει, και όσο κάνετε τις επιθέσεις και τις εξαπολύετε, γεμίζει η μπάρα του momentum, όπου εκεί ξεκλειδώνετε, παιδιά,
τις essence ικανότητες, 3 διαφορετικά επίπεδα, 3 διαφορετικές ουσιαστικά super moves να το πούμε, τις οποίες τη χρησιμοποιείτε στη μάχη. Όπως είπα, όσο πιο γεμάτη η μπάρα, τόσο πιο δυνατές οι ικανότητες υπάρχουν για να κάνετε μεγαλύτερη ζημιά. Πρόβλημα μεγάλο στη μάχη, η κάμερα αρκετές φορές έχανε το ζουμάρισμα, ενώ ήμουν κλειδωμένος σε έναν εχθρό, δεν μπορούσα να το δω, ενώ μου επιτέθηκαν κάποιος άλλος, δεν μπορούσα να το ξεκλειδώσω. Θεωρώ ότι με κάποιο day one patch μπορεί ίσως να διορθωθεί, μπορεί και κάποια ρυθμίση η οποία δεν την έκανα εγώ σωστά, αλλά γενικώς με οδήγησε σε μερικές δυσάρεστες καταστάσεις. Το οπλοστάσιό μας έχουμε μια δυνατότητα που λέγεται shader ουσιαστικά, που πατάμε τις 2 σκανδάλες κλασικά στο gamepad από πίσω, το super move που λέμε, όταν γενικά, και όπως έχω προαναφέρει, η μπάρα είναι του momentum είναι τελείως γεμάτη, η οποία εξαπολύει μια τεράστια, βγαίνει ουσιαστικά ένα τεράστιο σφυρί, το οποίο παγώνει τον εχθρό και το θρηματίζει. Αλλά αν είναι τώρα ουσιαστικά, αν μιλάμε, αν έχει ακόμα πολλή ενέργεια, του κατεβάζει υπερβολικά το heal του σε διάφορα μέρη του σώματος, γιατί κάποιοι elite εχθροί έχουν πάρα πολλά δυνατά σημεία ώστε να μπορέσετε να τους κερδίσετε. Μέσα σε αυτά, το καλό είναι την αρχή, έχεις δυνατότητα, π.χ. πατώντας το LT και το α, υπάρχει δυνατότητα να κάνετε healing, το οποίο αυτό γεμίζει κατά τη διάρκεια της μάχης. Έχει ουσιαστικά, αν θυμάμαι καλά, 4 μπάλες, οι οποίες οι συγκεκριμένες παιδιά σας χρησιμοποιείτε και γεμίζει παράλληλα τη διάρκεια της μάχης. Είναι τρομερό, γιατί με βοήθησε υπερβολικά στους elite εχθρούς. Τώρα, επειδή είναι καλοκαίρι, παιδιά, και για να μην σας κουράζω κι άλλο και είναι απόλυτα κατανοητό, μιλάμε για ένα παιχνίδι το οποίο, αυτό που σας είπα από την αρχή, με έχει απορροφήσει. Πριν προχωρήσω στα πολλά νούμερα, θα σας πω ότι η προσωπική βαθμολογία μου βάζω το 88%, ξέρω ότι θα σας φανεί υψηλό, αλλά θα σας το εξηγήσω. Μέχρι στιγμής περίπου είμαι στις 11 ώρες του παιχνιδιού, εκ των οποίων, όσο έχω δει, έχουν πει ότι είναι γύρω στις 25 με 30 ώρες διάρκεια, όσο είχε πει ο προγραμματιστής, και είμαι στον 3ο χάρτη. Δεν έχει σταματήσει να με εκπλήσει η ιστορία μέχρι στιγμής, τα quest, είτε side είτε κύρια, αλλά φυσικά δεν με έχει σταματήσει να με εκπλήσει και το μέγεθος που δίνει ο χάρτης. Η Deck 13, παιδιά, έχει καταφέρει να φέρει ένα παιχνίδι πάρα πολύ δυνατό, έως αψεγάδιαστο μπορώ να πω, τόσο και σε quality όσο και στο performance mode 2, όπως είναι το κλασικό και έχουμε συνηθίσει αυτή τη γενιά. Το 30 του, παιδιά, στο quality είναι αρκετά δουλεμένο και θα το πω λαϊκιστή, δεν θα σας χαλάσει. Αλλά κλασικά, επειδή πάντα έχουμε τον παράπονο, το 60 στο performance mode απογειώνει κατακόρυφα την εμπειρία. Η Fledge Engine, η οποία είναι η μηχανή η ίδια του στούντιο, φάνηκε ότι εξελίχθηκε πολύ παραπάνω από τα προηγούμενα παιχνίδια που έδωσε το στούντιο. Ο έξτρα χρόνος που χρειάστηκε το στούντιο παραπάνω, και θυμάστε έφαγε 3 μήνες καθυστέρηση, έκανε το γυάλισμα, να το πω καλύτερα, το γυάλισμα αυτό έκανε τη δουλειά, γιατί σε προηγούμενα demos τα οποία είχα δοκιμάσει υπήρχαν σοβαρά θέματα απόδοσης. Προσωπικά, εδώ σχεδόν κανένα. Αμυδρά frame drops, τα οποία εντάξει, μπορεί να διορθωθούν, μπορεί και όχι. Όπως προανέφερα και παραπάνω, προβληματάκια με τις κάμερες, αλλά με ταλαιπωρήσανε, αλλά σε γενικές γραμμές κάτι παραπάνω δεν μπορώ να πω. Μάχες γρήγορες, εχθροί δύσκολοι, φυσικά σε ποιο επίπεδο δυσκολίας θέλετε και εσείς να το απολαύσετε. Εάν θεωρείτε ότι μπορείτε να αντέξετε τα side quest πριν την ολοκλήρωση της ιστορίας, κάντε το, γιατί προσθέτετε bonus στη μάχη, αλλά και bonus στο ηθικό, για να αντιμετωπίσετε στην πορεία τους εχθρούς καλύτερα.
Το κομμάτι του ήχου, παιδιά, θα μπορώ να σας πω ότι είναι αρκετά καλό, αλλά μερικές στιγμές ήταν λίγο μονότονο, λίγο επαναληπτικό, ή μπορεί να πω ότι δεν χρειάζονταν. Δεν μπορώ να πω και κάτι άλλο για την co-op εμπειρία, διότι όπως καταλαβαίνετε είναι early access το συγκεκριμένο, οπότε δεν μπορώ να βρω κάποιον από εσάς να παίξουμε. Θα χαρώ με την κυκλοφορία όμως, παιδιά, να σας βοηθήσω. Είναι ένα παιχνίδι που για μένα, πριν την έλευση των μεγαλύτερων Starfield, Spider-Man, Forza και κάποιων άλλων παιχνιδιών που αναμένουμε αυτούς τους μήνες, με έχει κερδίσει. Μία ακόμα παράγραφο και το κλείνω. Να μην σας κουράζω αυγουστιάτικα. Το παιχνίδι κυκλοφορεί 10 Αυγούστου, PlayStation 5, Xbox, Series X και S φυσικά, και στο PC, όχι στην προηγούμενη γενιά, και φυσικά ευχαριστούμε την AVE για τη διάθεση του τίτλου και του κωδικού φυσικά. Παράλληλα ευχαριστούμε, παιδιά, εσάς, το λαό των Retro X Gamers, που μας έχει βοηθήσει σε αυτήν την πορεία μέχρι στιγμής. Ένα like, ένα share αν σας άρεσε. Δεν πιστεύω να στεναχώρησα κάποιους. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα σας απορροφήσει και θα χαρώ πολύ να δείτε αυτό το review. Να είστε καλά, καλή συνέχεια του καλοκαιριού, παιδιά, και φυσικά πάμε ρέτρο.